Επιστρέφοντας λίγο στο V for Vendetta, αλλά μένοντας στον Alan Moore, έχω διαβάσει τις κριτικές που κάνει στην ταινία ο Alan Moore, όπως και για το Watchmen την ταινία. Αλλά η μία βασική είναι ότι η αμερικανοποίηση της ιστορίας, γιατί ο Alan Moore το V for Vendetta το έγραψε σε μια θατσερική Αγγλία, με τη Θάτσερ ουσιαστικά αυτήν κατέκρινε όλη αυτή την κυβέρνηση και όλη αυτή την νοοτροπία. Ενώ η ταινία, ας πούμε, πήγε να το ρίξει πολύ περισσότερο στο surveillance και στην παρακολούθηση σε όλη αυτή την μετά 2001 αμερικάνικη Bush εποχή. Που εντάξει, ρε παιδί μου, άλλα χρόνια, άλλα μέσα. Okay. Εντάξει, δεν θεωρείς ότι πήγαν να το πάνε με βάση το 1984, ας πούμε? Ναι, είναι το concept αυτό. Είναι πολύ βασισμένο. Η ταινία είναι full σε αυτό. Είναι σαν να, ξέρω εγώ, σαν να κάνει adapt ταυτόχρονα και το 1984. Και fun fact, ο ηθοποιός που παίζει τον δικτάτορα, τέλος πάντων, ήταν αυτός που παίζει τον πρωταγωνιστή της ταινίας του 1984 που είχε βγει το 1984. John Hart. Άμα σκεφτεί κανείς το 1984 σαν βιβλίο, είναι ακριβώς το αντίθετο του V for Vendetta. Ότι ξέρεις ότι υποτίθεται κάποιος έχει μια υπόνοια και προσπαθεί να δει να το αλλάξει και δεν είναι τόσο στο σύστημα, και στο τέλος του 1984 τι γίνεται? Κάπως αυτό δείχνει ο Orwell, ότι δεν μπορείς να ξεφύγεις. Τον μπούλο, ξέρω εγώ, θα γίνεις μέσα στο σύστημα σε αυτό. Αλλά εντάξει, προτιμώ πολύ περισσότερο αυτό το story, το V for Vendetta, και έτσι, το ότι εν τέλει γίνεται, υπάρχει. Ναι, είναι κάπως πιο ελπιδοφόρο. Το άλλο είναι. Το κόμικ όχι τόσο. Σίγουρα όχι. Η μεγάλη διαφορά είναι στο τέλος. Το πώς τελειώνει το κόμικ σε σχέση με το πώς τελειώνει η ταινία. Η ταινία είναι πολύ πιο αμερικανιά, ελπιδοφόρα, ότι μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα κτλ. Το κόμικ σε αφήνει ότι βάλαμε ένα λιθαράκι, μπορεί στο μέλλον κάτι να γίνει, αλλά όλα είναι τόσο σάπια που είναι δύσκολο.